Μετά τον εθνικισμό, τον νεοφασισμό και τον νεονατσισμό που κυριαρχούν σήμερα στην Ευρώπη, επανεμφανίζεται και ο μιλιταρισμός. Σκεφτείτε πως η Ευρωπαϊκή Ένωση δημιουργήθηκε για να αποτρέπει δήθεν τους πολέμους εντός της Ευρώπης. Τώρα καταντά πρωταγωνίστρια ενός νέου πολέμου με στόχο τη Ρωσία. Δεν φτάνει που σήμερα εκατομμύρια Ευρωπαίοι ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας, με ενδεχόμενη στρατιωτικοποίηση της οικονομίας της Ευρώπης, αυτοί οι πληθυσμοί θα πολλαπλασιαστούν. Τότε για ποια Ευρώπη της δικαιοσύνης, της ισότητας και της αλληλεγγύης θα μιλάμε? 800 δισεκατομμύρια ευρώ θα κληθούν να πληρώσουν οι λαοί της Ευρώπης στο ενδεχόμενο στρατιωτικοποίησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Περίπου το 4% του ΑΕΠ της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα οδηγείται σε στρατιωτικούς εξοπλισμούς. Στην Κύπρο θα αναλογούν περίπου 1,2 δισεκατομμύρια ευρώ. Τόσα εκατομμύρια τα οποία θα στηρίξουν τη στρατιωτική βιομηχανία της κατοχικής Τουρκίας, της οποίας ο ρόλος, όπως δείχνουν τα πράγματα, αναβαθμίζεται γεωστρατηγικά και γεωπολιτικά. Η απάντηση των λαών της Ευρώπης μπροστά σε όλα αυτά είναι μόνο μία: ειρήνη, κοινωνική δικαιοσύνη και πραγματική δημοκρατία. Κανένας νέος και καμία νέα να μην γίνουν λείπασμα στις ορέξεις των οποιονδήποτε ηγετήσκων της Ευρώπης.